Έλα, για να τον μπερδέψω το μουνί. Δεν το καταλαβαίνω αυτό και το κάνουμε κάθε φορά. Γιατί είναι πιο εύκολο στο συγχρονισμό. Πώς? Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι. Είμαστε οι Gold Diggers, είμαι ο Ρήγας, από εδώ είναι ο Γιώργης. Αυτός είμαι. Σήμερα έχουμε ένα νέο concept. Κάνουμε rank κατά τη γνώμη μας τις top 10 φανέλες ανά την Ευρώπη που έχουν βγει μέχρι τώρα από τις ομάδες, γιατί δεν έχουν βγει ακόμη όλες ή δεν τις έχουν. Για τη νέα σεζόν φυσικά για 24-25. Πώς έχει το θέμα είναι ότι έχω εδώ πέρα γραμμένες κάποιες έτσι ομαδούλες της αρεσκίας μας. Θα τις δούμε, θα βάζω μια βαθμολογία εγώ, μια ο Ρήγας και με ανάλογα το μέσο όρο θα βγει ένα rank. Ωραία. Αυτό θα είναι το. Πολύ απλό, πολύ ωραίο επειδή οι φανέλες είναι ωραίες. Θα δείξει. Μην ξεχάσετε να κάνετε πριν ξεκινήσει το βίντεο ένα like, ένα sub, καμπανάκι γιατί βοηθάει στον αλγοριθμό. Follow στο Instagram το Ρήγα, εμένα, τον κύριο Δημήτρη Μπάδραβο a.k.a. Freestyle Podcast. Πρώτη φανελίτσα που σου έχω, φίλε Ρήγα, είναι Για να δούμε. της Chelsea φέτος. Ξανά. Πάμε να δούμε τη Chelsea. Κάποιοι λένε ότι είναι πολύ εμετός αυτή η φανέλα, πολύ χάλια. Κάποιοι λένε ότι είναι Δεν βλέπετε, πες. αρκετά γαμάτι. Λοιπόν, εγώ τη βλέπω ως κάτι διαφορετικό, ρε φίλε, και δεν το βλέπουμε συχνά μέχρι τώρα σε ομάδες. Τη θεωρώ ωραία. Όχι τέλεια, αλλά ωραία. Δηλαδή υπάρχουν και πολύ καλύτερες, πιστεύω. Αλλά για πειραματισμός και για τη σκατά ομάδα που είναι η Chelsea τα τελευταία 3 χρόνια είναι μια χαρά. Τοποθετήσω όλο μαλάκα. Κοίτα να δεις, μου θυμίζει λίγο καθίσματα από κτέλ. από παλιό κτέλ ή όταν παίρνεις μια μπογιά και την αναμειγνύεις, βάζεις ανοίγεις ένα μπλε κουβά με μπλε μπογιά τέλος πάντων μέσα. Ναι, κατάλαβα, και ρίχνεις και λίγο κατάλαβα. άσπρο μέσα και το κάνεις με ένα ξυλαράκι έτσι. Να γίνει γαλάζιο. Να γίνει γαλάζιο, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Κάκιστη είναι, με πήκια πάντα. Θα βάζα ένα 5,5. 5,5. Ναι, λίγο πάνω από τη βάση, εντάξει, δεν θα βάζα βάση. Εγώ, ρε φίλε, δεν τη βλέπω τόσο χάλια, ωστόσο θα ήθελα κάτι έτσι πιο απλό. Ναι. Οπότε θα βάλω ένα 6. Δεύτερη πανελίτσα, θα αλλάξουμε πρωτάθλημα για την ώρα. Θα πάμε στη Ισπανία. Τη Μπαρτσελώνα είναι. Πολύ old σκουλιά παίξανε φέτος και μου άρεσε. Θυμίζει έτσι καλές εποχές Μπαρτσελώνας. Muy bien. Και ελπίζω και η ομάδα να τα πάει όπως παλιά. Φίλε, είναι πάρα πολύ ωραία. Από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη της Μπαρσελόνα με διαφορά. Γνώμη μου πάντα. Εντάξει, δεκάρι είναι too much. Θα βάλω 9,5. Την έπαιρνα πάρα πολύ. Αυτό που μου αρέσει πολύ, ρε φίλε, είναι ότι είναι όντως πολύ minimal. Έχει παίξει και το λογότυπο εδώ πέρα της ομάδας στο κέντρο. Πολύ απλός έτσι, πολύ minimal και ο χορηγός. Οπότε και εγώ θα βάλω υψηλή βαθμολογία γιατί βάλω ένα 8,5. 8,5. Αντιμπαρσελόνα κάποιος είναι εδώ πέρα. Αντιμπαρσελόνα δεν είμαι, ρε φίλε, και το ξέρεις. Εγώ είμαι υπέρ του ποδοσφαίρου. Προχωράμε πάντα. Συνεχίζουμε στη La Liga. Επόμενη φανέλα είναι της Real. Θα σου πω εγώ τη γνώμη μου που είμαι και Real όντως. 11 στα 10. Όχι, είναι μια πολύ απλή φανέλα. Σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά, νομίζω πέσαμε. Και δεν έχει κάτι ιδιαίτερο να σχολιάσω, ρε φίλε. Πολύ απλή, άσπρη με μαύρο. Μην το άκουσες. Ένα 7. Πέσαμε. Γιατί η ομάδα το κάναμε αυτό. Δηλαδή, Θα βάλω ένα 7. Βλέπεις εδώ πέρα ότι έχω αντικειμενικότητα, έτσι. Βάζω στην Μπαρσελόνα 8,5 και στη Real 7. Ωραία. Να σου πω ότι θα συμφωνήσω, υστερεί η φανέλα με σχέση το πέρυσι. Απλή αλλά κλάσικο όμως. Κλάσικ, ωραία, υστερεί. Δηλαδή πέρυσι ήταν αυτό το χρυσό που είχε, ξέρεις, οι γραμμούλες που ήταν χρυσές. Πάρα πολύ ωραία ήταν. Αυτή θα την έβαζα ένα 7,5 νομίζω. 7,5. Ένα 7,5 στα 10. Κάτσε χαίρομαι, ρε μαλάκα. Ένα 7,5 στα 10. Μ' αρέσει, είναι κλάσικ, ωραία χρώματα. Αλήθεια σου λέω. Χωρίς υπερβολές. Ξαναγυρνάμε Αγγλία στη φετινή φανέλα της Liverpool. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι λίγο έτσι ψιλοσκουλιά, αλλά όχι και τόσο. Σκάει πολύ clean νομίζω. Εδώ με το Σαλάχ κιόλας που το βλέπω καλύτερα. Ναι. Δηλαδή και το pattern πάνω έτσι πολύ ωραίο. Το χρυσό. Του πάει κιόλας. Το γιακαδάκι εκεί. Για μένα είναι πολύ καλή η φετινή. Επειδή εδώ είναι ωραίο Σαλάχ τώρα που έχει μαλλί ακόμα. Πριν γίνει φαλάκρα, θα σου πω, μην πάρεις καμιά. Πάρε εδώ με το Σομποσλάι, μαλάκα. Όπως λέει, ακόμα πιο ωραία η φανέλα. Μπράβο. Οχταράκι απλό νομίζω. Οχταράκι εσύ, εγώ θα βάλω ένα 8,5 ρε φίλε. Τη θεωρώ από τις πιο ωραίες φέτος που έχουν βγει. Είναι ωραία, είναι ολσκουλιά όντως. Όλες οι ομάδες νομίζω αυτό πάνε να πετύχουν φέτος, έτσι. Ισχύει, το παρατήρησα και σε άλλες. Όλες. Είναι υπερβολή, τώρα είμαστε στην τέταρτη ομάδα, αλλά. Λοιπόν, πάμε και σε μία άλλη που μου άρεσε πάρα πολύ φέτος, της United. Όχι, ρε πούστιμα. Δεν μπορούμε. Πώς το παθαίνω κάθε φορά αυτό. Ποιο? Κάθομαι, βάζω δύναμη εδώ και κάνω αυτό το πράγμα. Μαλάκα, είναι φανελόρα. Μ' αρέσει γενικά έτσι αυτό το colorway που ξεκινάει από πιο ανοιχτόχρωμο, καταλήγει πιο σκούρο κάτω. Εκτός αν είναι ο φωτισμός εδώ, έτσι. Όχι, συμφωνώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Minimal, ωραία. Θυμίζει λίγο φανέλες από καλές εποχές United, φάση 2001. Δεν θα έλεγα old σκουλιά εδώ, δεν θα έλεγα τόσο. Όχι old σκουλιά, απλά τη θυμίζει. Απλά είναι σαν είναι OG φανέλα χωρίς να έχει γίνει ακόμα. Καταλαβαίνεις. Μ' άρεσε πάρα πολύ ωραία. Ένα 9 θα βάζα εγώ. Εγώ θα βάλω ένα 8,5. Εντάξει, δεν νομίζω ότι μου άρεσε παραπάνω τη Liverpool. Θα κάνει πολύ καλή σεζόν κιόλας. Προοικονομία. Μακάρι. Επόμενη φανελίτσα είναι της West Ham. Πολύ απλοϊκή φέτος.
όπως και όλες τις χρονιές, αλλά φέτος ακόμη πιο απλοϊκή. Φούλο τη σκουλιά αυτή. Ούμπρο κιόλα. Αυτό θα ήθελα να τονίσω, ότι είναι ούμπρο. Ότι είναι Ναι. από τις λίγες ομάδες που έχουν ακόμα ούμπρο. Ναι, δεν τη βλέπουμε πολύ συχνά. Πάρα Και πολύ έχει ωραία γίνει- φανέλα. Πάρα πολύ ωραία φανέλα. Πολύ απλή και ωραία, ρε φίλε. Νομίζω και ο Γιακάς εδώ πέρα που σφίγγει έτσι λίγο παραπάνω είναι κάτι διαφορετικό που δεν το βλέπουμε πλέον όσο το βλέπαμε παλιά. Για μένα είναι από τις καλύτερες φέτος. Πώς τον το μαύρο πάνω εκεί. Κούκλος. Μπράβο, του πάει. Εγώ θα Βάλε βάλω εσύ ένα 8, ρε φίλε. Θα συμφωνήσω, θα βάλω κι εγώ 8. Δεν μπορώ να βάλω Χταράκι. παραπάνω. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία φανέλα. Επόμενη, φεύγουμε για την ώρα από Αγγλία πάλι. Θα ταξιδέψουμε στην μακρινή Γερμανία. Όπου θα δούμε τη φετινή φανέλα της Bayern. Αυτή εδώ είναι η εντός. Η Η εντός. κύρια. Η Τι εντός. λες. Μην είμαστε πολύ σκληροί. Δεν σου άρεσε. Δεν μ' άρεσε. Αλήθεια λες. Δεν θα πω με υπερβολή, ξέρω, δεν μ' άρεσε καθόλου. Πιο ωραίες οι περσινές και οι προπέρσινες σίγουρα. Θα σου πω και εγώ, δεν είναι από τις αγαπημένες μου ever όντως που έχουν βγάλει. Μ' αρέσει που έχουν παίξει full μαύρο το σήμα. Είδα και ακόμη μία φωτό ότι φοράει ο Λίσε, Ναι. το καινούριο απόκτημα της Bayern. Όπου είναι και λίγο τρυπάτος και Του πάει. έσκαγε πολύ ωραία. Σίγουρα δεν είναι τις πιο γαμάτες που θα δούμε φέτος, αλλά δεν είναι και τόσο χάια νομίζω. Οπότε εγώ θα βάλω ένα 7,5. Θα βάλω ένα 6,5. Με αυτή τη φανέλα δεν μπορεί να κάνει καλή σεζόν δηλαδή. Κι α είσαι Bayern. Έχει το Harry Kane βέβαια, έτσι. Δεν φταίει η φανέλα. Φταίει το πουλί εκείνο. Που βλέπει. Τον βάλω να διαφημίσει και τη φανέλα. Πώ να πάει καλά. Γάμισε τα, πέτα την. Πάμε στη μεγαλύτερη αντίπαλο της ομάδας εδώ πέρα που μόλις είδαμε. Στην Dortmund. Τις είδαμε και λίγο φέτος, πέρσι βασικά στις τελευταίες της εμφανίσεις. Προπέσαμε. Δεν ξέρω, είναι λίγο, όχι kits. Θέσαμε σε ποιότητα. Δεν ξέρω, απλά δεν μου κάνει. Αυτό που βλέπω δεν μ' αρέσει. Ούτε τη Dortmund με τρελαίνει, να σου πω την αλήθεια. Δεν μ' αρέσει η διχρωμία που κάνει. Θέλω να σου πω το μαύρο στα μανίκια. Θα το προτιμούσα με λωρίδες να ήταν όλο έτσι ασπρόμαυρο, όλο να υπήρχε ρίγα παντού. Θα βάλω ένα 6 εγώ. Ένα 6 και εγώ θα βάλω, ναι. Τώρα προχωράμε στην περσινή πρωταθλήτρια της Bundesliga. Leverkusen. Πάμε Νομίζω λίγο. ότι ανέβηκε λίγο στη φανέλα της φέτος. Άμα παρατηρήσουμε και ένα pattern που έχει πάνω στο κόκκινο. Για να δούμε τη λεπτομέρεια. Α, είναι Δηλαδή ωραία. δείχνει πιο γαμάτο. Παρότι πέρσι είχαν εκείνη την ωραία τη μαύρη Είναι με το ωραία. σταυρό. Φέτος αυτή νομίζω είναι πολύ καλύτερη από την περσινή. Και τι μάρκα είναι. Καστόρ. Wow. Από τις τρεις που είδα μέχρι τώρα της Γερμανίας για μένα είναι η Α πιο σου πω ωραία. τώρα, γιατί σχολίασα πριν τα μανίκια που ήταν μαύρα και δεν μ' άρεσαν. Εντάξει, δεν δείχνει Σε ωραία αυτό το στις Dortmund. συνδυασμό με το κόκκινο, θέλω να σου πω, μου αρέσει πολύ περισσότερο. Θα βάλω καλή βαθμολογία εδώ πέρα. Θα βάλω ένα οχταράκι. Θα βάλω. Μ' άρεσε αρκετά. Εγώ θα παίξω ένα 7,5 εδώ. Πάμε σε μια ομάδα την οποία δεν περίμενα να έχει και τόσο ωραία φανέλα κατά τη γνώμη μου. Μόλις ανέβηκε φέτος στην Premier League. Επίσης Ούμπρο και αυτή, όπως και η West Ham. Βάλα εδώ με τη φανέλα που τη διαφημίζει ο Ιωαννίδης. Φίλε, Τη βλέπεις. Μπρο. με έχει αυτή τη κάτι, φανέλα- με αυτή έχει τη κάτι το φανέλα ιδιαίτερο. δεν Δεν ανεβαίνεις είναι για να κατηγορία. ξαναπέσει. Όχι, δεν είναι για να ξαναπέσει. όμως. Είναι για να ξαναπέσει. Έλα, ρε φίλε, τώρα. Ξέρετε τι μου θυμίζει όλο τώρα. Για πες το. Σκηνοθέτου, αυτός ο χορηγός μου θυμίζει το meme που λέει Star Χ Όχ. Γαμάτο. Γαμάτο, το έχω δει. Α. Δεν ξέρω, εμένα εντάξει δεν είναι σίγουρα πιο γαμάτι ρε φίλε που έχω δει φέτος, αλλά γούσταρα ας πούμε που έτσι μια τέτοια ομάδα που μόλις ανέβηκε ότι Είναι ωραία ρε εσύ, είναι ωραία τώρα. Σε αυτή τη φωτογραφία δηλαδή είναι ωραία. Αλλά γουστάρω. Θα τη βάλω ένα 7. το να σου πω ότι με χαλάει ο χορηγός είναι λίγο χαζομάρα έτσι. Αλλά δεν μ' αρέσει πάνω στη Παίζει φανέλα. ρόλο ρε φίλε, ας πούμε Ναι. στην Παρσελόνα ήταν γαμάτο. Ναι, αυτό. Δεν μ' αρέσει ο συγκεκριμένο χορηγό, έτσι όπως είναι το σχέδιό του. Άμα το διαγράψω λίγο στο μυαλό μου το χορηγό, Κάτι γίνεται. λέει. κάτι γίνεται. Φτιάχνει λίγο η φανέλα. Ένα εφταράκι. Πάμε στην καλύτερη ομάδα της Αγγλίας δυστυχώς. Αφού είπαμε τη United. Manchester City. Πολύ απλοϊκή και φέτος με μια έτσι λεπτομέρεια στα λάστιχα, στα μανίκια και στο λαιμό. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το χρωματάκι το τόσο ανοιχτό. Κάνει ωραία αντίθεση με το πιο σκούρο που έχει στα μανίκια και απλά ωραία. Λες και είναι vinyl blues, ας πούμε. Λες και είναι τέτοια μάρκα. Λες και είναι. Δεν ξέρω κι εγώ τι. Λες και είναι κλαρινογαμπρίστικη μάρκα, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Δεν μ' αρέσει αυτό το στα μανίκια που έχει, ούτε στο γιακά. Και είναι αυτό που θα ρίξει τη βαθμολογία. Εφταράκι και εδώ. Εγώ θα τη βάλω ένα 8,5, τη βρίσκω. Έλα ρε, 8,5. Πολύ clean. Καλά γνώμη σου βέβαια, αλλά too much νομίζω. Πάμε σε μια λούστικη ομάδα. Ατλέτικο. Για μένα άθλιες φανέλες. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Απλά δεν κάνει ρε φίλε. Θα σου έλεγα όλη τη σκουλιά, αλλά τώρα μεταξιδεύει κάπου. Τι να σε πω τώρα, σε παζάρι, σε. Στο παζάρι της Λάρισσας. Τώρα ρίχνει το παζάρι τη Λάρισα. Με χαλάει ρε φίλε, δεν ξέρω. Δηλαδή είναι πάρα πολύ περίεργο το σχήμα, το pattern, δεν ξέρω. Είναι όλα περίεργα. Η δομή τη blues, να σου πω. Οι ρίγες τώρα με τα χρώματα. Too much, δεν ξέρω. Ενώ πάει να είναι απλά με τις ρίγες. Ταυτόχρονα δεν είναι. Κόκκινο, μπλε, άσπρο, κόκκινο. Το κόκκινο αλλάζει κάτω γίνεται μπλε. Γίνεται μετά λίγο Και άσπρο. μετά λίγο- ξαναλλάζει. Τίποτα, δεν ξέρω τι θέλει τώρα. Δεν ξέρω, μπλούζα. δεν κάνει. Για μένα είναι πολύ χάλια. Ένα εξάρι θα βάλω. Εξάρι. Εξάρι. 5. Και τώρα ερχόμαστε εδώ, Ελλαδάρα, να δούμε του Παναθηναϊκού πρώτα.
η οποία είναι αυτή εδώ. Φανελάρα Η είναι official που βγάλανε. Φανελάρα. Δεν ξέρω, νομίζω ότι σιγά σιγά η Ελλάδα κάνει λίγο ένα step up επιτέλους στα jersey τους. Γαμάει ρε φίλε, Πάρα πολύ πολύ απλή. ωραία. Γουστάρω που το σήμα πάλι είναι έτσι απλά το τριφύλι και έτσι μεγάλο. Ωραίο colorway, το pattern αυτό. Γουστάρω, για μένα είναι ένα οχταράκι καθαρό. Πάρα πολύ ωραία φανελίτσα, την είχα δει κιόλας με το που βγήκε. Οχταράκι, χαλαρό. Ανεβαίνουμε Θεσσαλονίκη τώρα. Πάμε στο βορρά. Σαλούγκα μάνα μου λατρεία. Πάμε να δούμε του ΠΑΟΚ. Classic ΠΑΟΚ θα πω εγώ. Πάει να παίξει λίγο παραπάνω με καμιά γραμμούλα έτσι περισσότερο. Μ' άρεσε Αλλά φίλε εντάξει, το μέρο. ενώ Μ' αρέσει. δεν είναι κακιά, δεν είναι και κάτι το wow για μένα. Την κάνει πιο αλήτικη. Βέβαια τώρα μπορεί αυτοί που βλέπουμε τον Brandon Thomas που είναι γεμάτο τατουάζ και τον Κυρίλ Ντεσπότο και τον Κύριλο. Πες και είναι φυλακόβι και οι δύο. Μ' αρέσει αρκετά η φανελίτσα. Να βάλω ένα νιαράκι. Νιαράκι! Νιαράκι! Κάθε χρόνο έχει τη ίδια μπλούζα, ρε μαλάκα. Ναι, αλλά είναι ωραία ρε φίλε. Εγώ θα βάλω ένα 7,5. Δεν έχω σχόλια κάτι παραπάνω. Είναι classic φανέλα πάω. Πόσο λάθος μπορεί να πάει ένα ασπρόμαυρο. Πάμε λοιπόν τώρα σε ένα ιδιαίτερο έτσι kit. Είναι της Βενέτσια. Δεν έχουν βγάλει ακόμα αυτή την official που θα φοράνε μέσα στη σεζόν. Ωστόσο έχουν βγάλει ένα pre-season kit που το φοράνε στα match και είναι γαμάτο κατά τη γνώμη μου. Φουλ απλό, Αυτή είναι μαύρο ή γαμάτι. φανελάρα. Τη φοράς όπου θες. Και άκουσα θα βγάλουν φέτος φανέλα με μια θυγατρική της. Το πως δεν μ' άφησε να τελειώσω ρε μαλάκα. Μπερδεύτηκα και με πήρε τη θέση, λέω έχασε. Sorry, αδερφέ. Έχασε την ευκαιρία σου. Με μια θυγατρική της Nike η οποία είναι του Drake. Νόκτα. Η Nocta, ναι. Ότι δεν ξέρω άμα είναι Radio Reveal αυτό, αλλά τις άλλες χρονιές ήταν κάπα. Αυτή τώρα νομίζω είναι non-branded. Οπότε τη βρίσκω full απλή. Μ' αρέσει που έχει τα χρώματα της ομάδας στα μανίκια στο λάστιχο. Απλά το λογότυπο εδώ. Γαμάτι για μένα είναι S-tire αυτή η φανέλα. Να πω ότι η Βενέτσια έχει μια πάρα πολύ καλή παράδοση με τις φανέλες όλα τα χρόνια. Απλά δεν μισάρει ποτέ, δεν μπορεί να χάσει. Άνετα φορούσα αυτή τη φανέλιτσα και έξω, θα μας πω για βολτούλα. Πάρα πολύ ωραία. Θα τη βάλω 9,5 χαλαρά. 9,5 παίζω κι εγώ. Για πάμε να συνεχίσουμε στην Ιταλία. Πάμε να δούμε τις Juventus. Μπρο. Πάλι ένα πάρα πολύ ωραίο pattern. Δεν έχω καταλάβει τι είναι ακριβώς. Απλά αυτό που βλέπω μου αρέσει. Full απλή. Ξέρεις κάτι, θυμίζει PAOK. Απλά ακόμη πιο minimal. Ακόμα πιο ωραία. Έτσι γενικά γουστάρω πάρα πολύ τις απλές φανελίτσες. Δεν είναι κάτι το too much. Θα την βαθμολογήσω και αυτή με 9,5 φίλε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Εγώ θα παίξω ένα 8,5 εδώ πέρα. Δεν ξέρω, και Εγώ αυτή θα τη βάλω- γούσταρα θέλω να σου πω σε κάποια έξοδο. Πάμε σε ακόμη μια ομάδα που τα τελευταία χρόνια είναι λίγο διαφορετικές φανέλες της λόγω του ότι τις φτιάχνει η Armani. Ουφ. Πολύ απλές, πιο ωραίες τις περσινές σίγουρα, γιατί κάπου εκεί πέρα να το χάσουν πέρσι και κάναν και σκατά σεζόν. Μοιάζει το χρώμα με τη City που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν το έλουσε όμως η Νάπολη εδώ πέρα. Αυτό δεν το έλουσε όντως. Με τα μανίγια και το γιακά. Ναι, για καδάκι, πολύ βασικό, εμένα μου αρέσει. Το κάνει πολύ πιο επίσημο. Εγώ θα παίξω 9 εδώ. Όσοι έχουμε δει από Ιταλία δεν μισάρουν γενικά. Είναι Ιταλία, ρε φίλε. Είναι Ιταλία, είναι στη μόδα έτυφωτος μπροστά. Νιαράκι κι εγώ, πολύ απλή, πολύ ωραία. Μπράβο. Ιταλία. Ήρθε η ώρα να πέσει το επίπεδο όμως για Ιταλία. Κάτσε ρε μπρο, Μίλαν πήγαμε. Δεν νομίζω ότι φτάνει τις προηγούμενες τρεις. Άσε μας ρε, κάτσε να τη δούμε πρώτα. Δεν Χάλια. τις φτάνει. Δεν είναι χάλια, απλά σε σχέση με τις προηγούμενες τρεις, καμία σχέση. Είναι ολσκουλιά, έτσι αυτή η ρίγα που έχει η κλασική της Μίλαν. Αλλά εντάξει, δεν είναι και κάτι το ιδιαίτερο για μένα, οπότε δεν θα βάλω κάτι πολύ ψηλό. Ίσως με χαλάει λίγο το άσπρο που έχει στα μανίγια και στο γιακά και αυτή εδώ πέρα. Θα την προτιμούσα, θέλω να σου πω να είναι κάτω είτε κόκκινο είτε μαύρο. Μαύρο το έκανε πιο αλήτικο όντως. Απλή φανελίτσα ρε φίλε, και αυτή δεν μπορώ να πω πολλά. Classic Milan, ένα φταράκι. Εγώ θα βάλω ένα φταράκι εδώ. Πάμε σε άλλη αγαπημένη ομάδα τώρα. Μη μισάρεις Και άλλη μάνα της μόδας, Μονακό, έχει παίξει κάπα. Πολύ κυρίλα. Πολύ ωραία. Βασιλική φανέλα είναι. Με το κιακαδάκι, φανέλα για Μονακό, ρε φίλε. Ανεξάρτητα με το πώς θα πηγαίνει η ομάδα, είναι φανέλα για την πόλη εκεί. Minimal, ωραία. Θα πάρει ένα 8,5 στα 10. Εγώ ένα οχταράκι θα βάλω. Παραμένουμε Γαλλία, PSG. Εντάξει, με έχουν κουράσει νομίζω οι φανέλες της. Κάθε χρόνο μου φαίνονται Ίδιες. πολύ ίδιες και αδιάφορες. Δεν με τρελαίνει. Εντάξει, δεν είναι και χάλια, αλλά δεν είναι και κάτι χάλια, το οκ, wow. ναι. Νομίζω ότι η ΣΑ πάρει πέρα από τη δεύτερη και τρίτη εμφάνιση και την τέταρτη. Είναι λίγο σαν τα iPhone κάθε χρόνο που βγαίνουν. Θέλει τηλεσκόπιο για να δει τη λεπτομέρεια. Θα βάλω ένα φταράκι. Εγώ ένα 6,5 λόγω αγανάκτησης. Με την παρέα βγάλετε κάτι πιο μία. γαμάτι σε home kit. Λοιπόν, η 20η της Crystal Palace. Θα τη βρει σαν της Chelsea τύπου. Oh my god. Η Crystal Palace πέρασε Είναι. βόλτα από τον Οάστη. Σαν να είναι κύμα, σαν να είναι το νερό της θάλασσας από πάνω να το βλέπεις. Προσωπικά δεν μ' άρεσε καθόλου. 6 και πολύ είναι. Ναι, πάνε να κάνουν κάτι το διαφορετικό, αλλά δεν ξέρω αν πετυχαίνει πάντα αυτό όπως και με τη Chelsea. Φίλε, με το σορτσάκι είναι πιτζάμα, έτσι. Το φορούσα άντε για ύπνο. Και εγώ πάλι όπως και τη Chelsea δεν τη θεωρώ τόσο χάλια, αλλά σαν πειραματισμός δεν νομίζω ότι πέτυχε και τόσο. Εκτός κι αν η Macron κάνει χορηγία φανέλες και τη ροκάρουμε. Χαχα.
Οπότε και εγώ δεν μπορώ να βάλω κάτι παραπάνω από 7. Γιατί εντάξει, είναι ωραίες, το βλέπω ας πούμε, αλλά δεν πιστεύω ότι σε καμία περίπτωση δεν φτάνουν άλλες. Πάμε να βγάλουμε το μέσο όρο και θα επιστρέψουμε αμέσως για το top 10 να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα. Μετά από κάποιους πολύ δύσκολους μαθηματικούς υπολογισμούς. Την πρώτη θέση από το τέλος η Chelsea, τραγικές φανέλες. Μετά τα κτέλ έρχεται ο Αστ, δυστυχώς η Crystal Palace. Της Ατλέτικο, επίσης στη 10η θέση. Και τελευταία είναι η Dortmund. Στη θέση νούμερο 9 έχουμε μόνη της την αδιάφορη Paris Saint-Germain. Λοιπόν, στη θέση νούμερο 8 έχουμε τις φανέλες της Bayern και της Ipswich. Θέση νούμερο 7 δυστυχώς έχουμε τη Real μαζί με τη Milan. Δεν το περίμενα αυτό. Λοιπόν, στη θέση νούμερο 6 έχουμε τις φανέλες της Leverkusen και της Manchester City. Οκ, classic φανελίτσες. Πολύ απλές, γούσταρα. Minimal. Θέση νούμερο 5 έχουμε δύο ομάδες ίδιας κλάσης, η West Ham και ο Παναθηναϊκός. Τι να κάνουμε, έτσι έδειξε η βαθμολογία. Στη θέση νούμερο 4 έχουμε τη Liverpool, έχουμε τον PAOK, έχουμε και τη Μονακό. Ωραίες φανελίτσες. Ωραίες φανελίτσες. Μ' αρέσαν οι φανέλες. Στη θέση νούμερο 3 έχουμε μόνο αυτή την καταπληκτική ομάδα, είναι η Manchester United. Ελπίζουμε όσο καλές είναι οι φανέλες της φέτος, τόσο καλά να τα πάει και αγωνιστικά μες στο γήπεδο. Έλα. Στη θέση νούμερο 2 έχουμε την Barcelona, τη Juventus μαζί με την Νάπολη. Τίμιες, πάρα πολύ ωραίες φανελίτσες. Πολύ lifestyle. Και στη θέση νούμερο 1 δεν θα μπορούσα είναι μια φανέλα. Ρίγα, τι είναι αυτή η φανέλα? Τι νομίζατε? Αυτή η φίλη φανέλα είναι άρτια. Είναι η φανέλα της Βενέτσια, το pre-season kit. No branded, δεν χρειάζεται τίποτα. Αυτό ήταν το rank μας για τις μέχρι τώρα φανέλες. Ίσως άμα βγουν κάποια στιγμή και οι υπόλοιπες μπορεί να γίνει κάποιο άλλο βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για ακόμη μια φορά. Γράψτε κάτω σχόλια άμα θέλετε άλλο τέτοιο είδους βιντεάκια. Κάντε ένα subscribe, κάντε ένα like, κάντε ένα share. Γράψτε ποιες είναι για σας οι πιο γαμάτες φανέλες. Ζητάμε πολλά να κάνουν τώρα. Δεν πειράζει. Έχει ζέστη. Ανοίξτε το κλιματιστικό, δείτε το βιντεάκι και μετά κάντε τα. Ήμουνα ο Γιώργης. Ήμουνα ο Ρήγας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Peace.